Νικολέτα για μένα είναι το α και το ω, δηλαδή όταν ξυπνάω το πρωί και όταν κοιμάμαι το βράδυ. Είναι το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό μου. Ο Γιώργος για μένα σημαίνει τα πάντα. Είναι ο άντρας της ζωής μου. Τον αγαπάω πολύ και είναι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί στη ζωή μου. Έχουμε σχέση 2 χρόνια. Βέβαια για μας αυτά τα 2 χρόνια είναι σαν να είναι μια αιωνιότητα. Νιώθουμε ότι είχαμε γνωριστεί πριν καλά συναντηθούμε. Διαλέξαμε 14 Μαΐου γιατί στις 15 Μαΐου την επόμενη μέρα κλείνουμε 2 χρόνια. Κλείσαμε 2 χρόνια. Γνωριστήκαμε από τη δουλειά μου. Λίγο πιο μετά έτυχε η κατάλληλη χρονική στιγμή. Ήταν ζήτημα Θεού μάλλον να γίνει αυτό. Να περάσω από κάπου να του μιλήσω, να μου πιάσει κουβέντα και να έρθει στη δουλειά μου να μου ζητήσει να πάμε για καφέ και από τότε ήμασταν αχώριστοι. Στην Νικολέτα με τράβηξε κυρίως το γέλιο της και το πόσο ευχάριστος είναι σαν άνθρωπος. Βλέπει πάντα τη θετική πλευρά, ακόμα κι αν είναι μόνο αρνητική αυτή η πλευρά των πραγμάτων. Καταρχήν ότι είναι πολύ όμορφος, είναι θεός, είναι πραγματικά μοναδικός, έχει πολύ ωραία μαλλιά, πολύ ωραίο σώμα. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ που με έκανε να γελάω και ήταν πολύ χαμογελαστός και είχε πολύ καλή διάθεση και όταν τον έβλεπα πάντα γέλαγα, πάντα χαμογέλαγα και ήμουν πολύ χαρούμενη. Ήτανε σαν να είμαστε 2 κομμάτια του παζλ, απλά κουμπώσαμε. Την πρόταση γάμου την έκανα στα γενέθλιά μου. Κατά κάποιο τρόπο είναι το δώρο μου που θα με συντροφεύει για μια ζωή. Αραβωνίζεται ο Θεού Γεώργιος, η Θεού Νικολέτα. Έχω πάει στο μπάνιο εγώ και βγαίνω και εκείνη την ώρα βλέπω σκοτάδι, είχε ανάψει κάποια κεράκια, είχε γονατίσει και μου λέει για δώρο για τα γενέθλιά μου θέλω να με παντρευτείς. Στην αρχή αντέδρασε, πάγωσε βασικά. Πάγωσα κι εγώ. Εντάξει, μετά το ψιλοκατάλαβε και η αντίδρασή της ήταν πολύ φυσιολογική. Εγώ φοβήθηκα, πήγα στο μπάνιο, του λέω πλάκα κάνεις, τρελάθηκα και μετά τον πήρα αγκαλιά και εννοείται ότι του είπα ναι. Το τι αγαπάω δεν μπορώ να το ονομάσω γιατί είναι όλο το πακέτο. Δεν θα μπορούσα χωρίς ένα κομμάτι της Νικολέτας. Αυτό που δεν μου αρέσει είναι το ότι είναι υπερβολικά αισιόδοξη. Και εγώ είμαι υπερβολικά λογικός. Αγαπάω πάρα πολύ το γεγονός ότι μου δίνει πράγματα χωρίς να τα ζητήσω. Από την πρώτη στιγμή δηλαδή μου έδινε πράγματα πριν καν να προλάβω εγώ να τα θελήσω. Και αυτό που δεν αντέχω είναι ότι είναι πάρα πολύ λογικός. Και εγώ είμαι πολύ συναισθηματική. Στην πλάτη μου έχω ένα τατουάζ, το οποίο είναι 2 λέξεις γραμμένες, λογική και συναίσθημα. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή, εγώ με τον Γιώργο. Η επιλογή του κουμπάρου ήταν μονόδρομος, μιας και που ο κουμπάρος μου είναι παιδικός μου φίλος και θα τολμούσα να πω τον βάζω δίπλα από τον αδερφό μου. Θέλαμε μια εκκλησία που να συμβολίζει την Άνοιξη. Είχαμε αποφασίσει εμείς να κάνουμε μέρα το γάμο, οπότε το θεώρησα πολύ ωραία εκκλησία να γίνει μέρα μες στο Μάιο με τα λουλούδια, Άνοιξη. Και επίσης εκεί ήταν και συμβολικό για μας, συναισθηματικό. Είχαμε πάει την πρώτη μας βόλτα από εκεί. Η επιλογή του κουστούμιου και γενικά για τα ρούχα για μένα είναι κάτι βασανιστικό. Αν αλλάξω πάνω από 3 φορές, ειλικρινά υποφέρω. Στο κουστούμι βέβαια ήταν το δεύτερο που δοκίμασα. Ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ με το νηφικό. Νομίζω ότι δοκίμασα πάρα πολλά νηφικά. Ο Γιώργος 2 κουστούμια και το δεύτερο το πήρε. Εγώ δοκίμασα πάρα πολλά νηφικά. Πρέπει να ήταν γύρω στο 30. Και ο Γιώργος ερχόταν σε όλα τα μαγαζιά μαζί μου. Στο μόνο που δεν ήρθε ήταν σε αυτό που το έκλεισα. Η συγκίνηση στην οικογένεια πήγαινε και ερχότανε κατά διαστήματα. Δεν μπορούσα όμως να καταλάβω τι γινότανε γύρω μου, γιατί εγώ το θεωρούσα κάτι απόλυτα φυσιολογικό, σαν να ήταν μια μέρα όπως όλες οι άλλες. Την ημέρα του γάμου συγκινήθηκε πάρα πολύ η μαμά μου και πάρα πολύ ο μπαμπάς μου. Όταν ήμασταν στο αυτοκίνητο έκλαιγε και του έλεγα μη φωνάζεις γιατί θα χαλάσει το μακιγιάζ, ήταν τρομερό. Οι ταμπέλες δεν ήταν μες στο πρόγραμμα, το που είναι η νύφη ήξερα, το πότε έρχεται δεν ήξερα. Η επιλογή του να μην έρθει δεν έπαιζε,
Γι' αυτό στείλαμε και ειδική συνοδεία, έτσι ώστε η αποστολή να είναι με επιτυχία. Σε περίπτωση που το μετάνιωνε, δείχνανε το δρόμο με το ζόρι. Το κέντρο μας άρεσε λόγω του ότι είναι μοντέρνο, είναι όμορφο και η πίστα είναι έτσι διαμορφωμένη ώστε όλοι οι προσκεκλημένοι να νιώθουν ότι είναι μέρος του χορού. Το κέντρο που διαλέξαμε ήταν το Sunset και μας άρεσε πάρα πολύ σαν αίθουσα που ήταν μεγάλη, που είχε μεγάλη πίστα. Η πιο ωραία ευχή που συγκινήθηκα περισσότερο από όλες ήταν από την ύφη μου και τον αδερφό μου, που έγραφε «Ούς ο Θεός συνέζευσκε, άνθρωπος μη χωριζέτο». Οι καλεσμένοι το μεγαλύτερο μέρος τους ανταποκριθήκανε, παρά τις δουλειές, τις υποχρεώσεις και τις δεσμεύσεις που είχε ο καθένας, και χάρηκα πάρα πολύ που μας τιμήσανε με την παρουσία τους. Βασικά ήρθανε πάρα πολλοί άνθρωποι, πολλές οικογένειες, πολλοί φίλοι, πολλοί συνάδελφοι από τη δουλειά που δεν το περίμενα ότι θα έρθουν και ήρθανε. Αλλά είχαμε απώλειες από την τροχέα που γινόταν μια πορεία εκείνη τη μέρα και χάσαμε άτομα από αυτό. Εγώ αυτό που θυμάμαι από την ημέρα του γάμου και θα το θυμάμαι για πάντα είναι η επίδοσή μου στο χορό και ο πόνος στα πόδια. Θυμάμαι ότι ο Γιώργος χόρευε. Είχε πολύ κέφι και δεν καθότανε. Το φανταζόμουν να κάθεται σε μια καρέκλα με τους φίλους του, να πίνει κανένα ποτό με τους συγγενείς του και να χορεύω μόνη μου και να τον ψάχνω και να μην τον βρίσκω. Αλλά τελικά θυμάμαι ότι χόρευε όλη την ημέρα. Μου άρεσε πάρα πολύ που χόρευα με τις φίλες μου, με τις κουμπάρες μου, με τις ξαδέρφες μου, με τις κοπέλες από τη δουλειά. Μου άρεσε πάρα πολύ που ανέβηκα πάνω στο τραπέζι και χόρευα. Όσο καλό καιρό είχαμε στο γάμο μας, τόσο αντίθετο καιρό είχαμε στο μήνα του μέλιτος. Εμάς δεν μας πτώησε καθόλου. Πήγαμε στα Χανιά, περάσαμε πολύ ωραία. Μας τα χάλασε λίγο ο καιρός, αλλά το ταξί του μέλιτος είναι πάντα ταξί του μέλιτος. Θα περάσει καλά. Κάναμε τις βόλτες μας, πήγαμε Ρέθυμνο, πήγαμε σε κάποιες παραλίες, μπάνιο δεν κάναμε, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Μετά από 10 χρόνια φαντάζομαι ότι θα είμαστε όπως σήμερα, με 2 εξτρά άτομα στο σπίτι τουλάχιστον. Φαντάζομαι θα έχουμε 2 παιδάκια. Εγώ θα προσπαθώ να τα μαζέψω, να τα συντονίσω τα παιδάκια μου όμορφα και πολιτισμένα. Ο Γιώργος θα έχει γίνει και αυτός παιδί και θα έχω 3 παιδάκια στο σπίτι μαζί με τον Γιώργο. Θα παίζουν οι 3 τους, εγώ θα μαγειρεύω, θα πλένω, θα παίζουν μόνοι τους, δεν θα με υπολογίζουν. Αλλά θα είμαστε ευτυχισμένοι, χαρούμενοι. Περαστικά σου, να έχεις πολύ υπομονή και το νου σου. Αντράκο μου, σ' αγαπάω πάρα πολύ. Είσαι ο άντρας της ζωής μου. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Μην αλλάξεις ποτέ όμως, ποτέ. Να είσαι όσο καραγκιουζάκος είσαι τώρα. Να με κάνεις πάντα ευτυχισμένη. Και ελπίζω όταν κάνουμε πολλά παιδάκια να με αφήνεις να παίζω κι εγώ λίγο μαζί τους και να είμαστε για πάντα μαζί και να ξαναπαντρευτούμε. Να κοιμηθούμε αγκαλιά